Μάλιστα. Ωραία. Με την κυρία Αθηνά Δρέτα, υποψήφια του Πασόκ στη Β' Αθήνας, και τον κύριο Αλέξανδρο Μωραϊτάκη, υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας στην Α' Αθηνών. Περίμενε. Επειδή τους έχουμε και τους δύο εδώ. Συγγνώμη, είχα μια έμπνευση. Ναι. Να μας πει ο Γιάννης. Τι θα γίνει με την επιχορήγηση των κομμάτων με τα λεφτά. Να μας πει ο κ. Μωραϊτάκης, αφού έχει σχέδια εξόδου από την κρίση. Σήμερα νομίζω έχω την αίσθηση, την πληροφόρηση ότι σήμερα θα περάσει από τη Βουλή αυτό το πράγμα. Είναι μια τροπολογία που ενέταξε ο κ. Γιαννίτσης σε ένα νομοσχέδιο για να πάρουν κάποια χρήματα. Γιατί αλλιώς χωρίς τα χρήματα αυτά δεν μπορούν τα κόμματα να κάνουν εκλογές. Είναι χρεοκοπημένα και τα αυτά που διαβάζω στο διαδίκτυο, ο κ. Ραγκούσης. Υπάρχει μια ένταση υπάρχει σχέση του κ. Ραγκούση με τον κ. Βενιζέλο. Ο κ. Ραγκούσης απειλεί με αποχή από την ψηφοφορία. Θα γίνει ψηφοφορία. Διότι διαφωνεί να δοθούν χρήματα στα κόμματα αυτή την περίοδο και έχει ένα ολόκληρο πολιτικό σκεπτικό. Ο κ. Βενιζέλος όμως, υπάρχουν κάποια στελέχη της Ιπποκράτους που λένε ότι το Πασόκ δεν έχει χρήματα και θεωρούν ότι ο κύριος Ραγκούσης θα πρέπει να το γνωρίζει αυτός επί σειρά ετών γραμματέας του Πασόκ. Ναι. Και θα γίνει μάλλον ένα ραντεβού σήμερα. Και που δεν το Πασόκ λεφτά, πρέπει ο Ραγκούσης να βγάλει λεφτά να τα δώσει. Να συνενέσει, πάρτε παιδιά όσα θέλετε, ας πούμε. Ναι, νομίζω ότι δεν θα είναι όσα θέλουν τα κόμματα, αλλά εν πάση περιπτώσει καταλαβαίνεις ότι δεν μπορεί να είναι εκτός κομματικής γραμμής, ας πούμε. Είναι εκτός κομματικής γραμμής, απόλυτα. Και θα γίνει ένα ραντεβού πιθανότητα σήμερα για να ξεκαθαριστεί αυτό το θέμα. Αυτό που διάβαζε σε ένα μπλοκ ότι μπορεί να τον αποκλείσει ο Βενιζέλος από υποψήφια βουλευτή, να τον διαγράψει κιόλας. Υπάρχει κάποιο ρεπορτάζ γι' αυτό. Σε αυτό το βήμα εγώ δεν θα πήγαινα. Εγώ θα σου έλεγα θα έμεινα στην ένταση. Τώρα εντάξει, να γίνει μια διαγραφή του Ραγκούση, παραμονές εκλογών, το θεωρώ λίγο. Και εμένα μου φαίνεται λίγο υπερβολικό. Το ότι υπάρχει ένταση σχέση των δύο, υπάρχει αναμφισβήτητα. Θέλω να σας πω ότι ο κ. Ραγκούσης. Για αυτό το λόγο ή και για άλλους λόγους? Κυρίως για αυτό το λόγο. Διότι καταλαβαίνεις ότι ένα κορυφαίο στέλεχος του Πασόκ, όπως ο κ. Ραγκούσης, να απειλεί με αποχή σε ένα νομοσχέδιο που, εν πάση περιπτώσει, σε μια τροπολογία που, εν πάση περιπτώσει, το θέλει το Πασόκ. Ναι. Και η Νέα Δημοκρατία, κατά ψέματα, γιατί δεν έχουν. Πρέπει να πληρώσουν και τους υπαλλήλους. Δεν έχουν φράγκο στα ταμεία του. Δεν υπάρχουν λεφτά για τίποτα. Έτσι, ούτε για εσείς έχετε κάποια εικόνα για αυτά όλα? Όχι, εγώ απλώς θέλω να πω ότι. Οι υπάλληλοι του Πασόκ είναι ακόμα απλήρωτοι, έτσι. Ναι. Και αυτό δεν το ξέρω. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι να δοθούν τα λιγότερα δυνατά χρήματα. Δηλαδή να γίνουν εκλογές με όσο το δυνατόν μικρότερη σπατάλη. Να μην γίνουν προεκλογικές. Ξέρετε, κύριε Σαραντάκο, δεν είμαι σίγουρη το εκ των πραγμάτων ή επειδή φοβόμαστε ένα κλίμα που υπάρχει στον κόσμο. Δηλαδή πιστεύω ότι πολλές φορές δεν βάζουμε μυαλό. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε να κάνουμε εκλογές για τα κόμματα και για τους υποψήφιους. Να έχουμε χωρίς προεκλογικές συγκεντρώσεις, χωρίς φυλάδια, με μια τελείως ανέξοδη προεκλογική εκστρατεία. Αλλά αυτό είναι ένα, και ένα άλλο θέμα είναι να μην δώσουμε καθόλου λεφτά στα κόμματα. Για τον τελευταίο καιρό, βλέπετε, υπάρχουν πολύ έντονα φαινόμενα εκφασισμού της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή, η ακροαριστερά και η ακροδεξιά στην πραγματικότητα βάλουν εναντίον των δημοκρατικών θεσμών. Και τα κόμματα. Ο εκφασισμός δεν καταπολεμιέται με χρηματοδότηση. Όχι, κύριε Καμπουράκη, αλλά δεν μπορεί. Είναι πρόκληση. Έτσι που έχουν γίνει τα πράγματα είναι πρόκληση. Δυστυχώς. Ξέρετε ποιο είναι πρόκληση? Να τα πάρει χωρίς με διαφορετικά επιτόκια από αυτά που δανείζεται ο κόσμος. Όχι μόνο αυτό. Είναι πρόκληση άμα δεν δίνουν και λογαριασμό τα κόμματα, τι γίνονται τα λεφτά. Αυτό είναι η μεγαλύτερη. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Όχι, είναι και κάτι άλλο. Κάποια στιγμή πρέπει να δίνουν λογαριασμό. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση? Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι το εκλογικό σύστημα, η οποία υποχρεώνει σε τόσο μεγάλη κατασπατάληση χρημάτων. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι η δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας. Είναι δυνατόν κανείς να κάνει εκλογές και να είναι σοβαρός άνθρωπος και να έχει πιθανότητες να εκλεγεί αν δεν ξοδέψει εκατομμύρια? Λοιπόν, να μην ξοδευτεί τίποτα, ούτε δραχμή. Εσείς τι λέτε, κύριε Μωραϊτάκη, γι' αυτό? Δηλαδή, αν αύριο πάρετε καμία επιτελική θέση εκεί στα Υπουργεία Οικονομικών, τι θα κάνετε, θα δίνετε λεφτά στα κόμματα? Όχι, το αντίθετο. Οι θέσεις που έχω εκφράσει στο παρελθόν ισχύουν και τώρα και έχω αρθρογραφήσει εναντίον της χρηματοδότησης των κομμάτων, υπέρ της περιστολής τουλάχιστον σε πρώτη φάση αυτής της χρηματοδότησης. Επίσης πιστεύω ότι και τα κόμματα πρέπει να ανοιχθούν σε δημοκρατικές ανοιχτές διαδικασίες, να υπάρχει και μέσα στα κόμματα υπηρεσία εσωτερικών υποθέσεων, η οποία να ελέγχει τους αξιωματούχους που παίρνουν θέσεις στο τι κάνουν. Επίσης, όταν ψηφίζονται νομοσχέδια πριν κατατεθούν στη Βουλή, πρέπει να τεθούν στην κρίση της Επιτροπής του κόμματος. Χρειάζεται και τα κόμματα να εκδημοκρατιστούν και να μην αποσπούν υπαλλήλους από άλλες υπηρεσίες, διότι δεν είναι μόνο η χρηματοδότηση των κομμάτων. Ένα μέρος πρόσθετου κόστους είναι η απόσπαση από άλλες υπηρεσίες και από τη ΔΕΗ, που είναι η εισηγμένη εταιρεία και κακώς τους παραχωρεί σε όλα τα κόμματα, από την άκρα δεξιά ως την άκρα αριστερά. Γιατί δεν κάνετε τη ΔΕΗ? Εννοείται μόνο τη ΔΕΗ και όχι, από παντού αποσπούν. Αλλά η ΔΕΗ είναι μια. Το μετέχουν σταματήσει τώρα. Αλλά η ΔΕΗ είναι εισηγμένη εταιρεία. Δεν ανήκει
στο δημόσιο 100%. Επομένως η απόσπαση και να πληρώνουν τις ΔΕΗ, και όχι μόνο αυτό. Καλό να πληρώνετε και τη ΔΕΗ. Εάν υπάρχουν και υπερορίες, τις σημειώνουν οι προϊστάμενοι των κομμάτων και συνέχεια πληρώνονται από τις υπηρεσίες από τις οποίες προήλθαν. Δηλαδή προσθέτουν κόστος. Και έχω εκτιμήσει ότι είναι γύρω στα 3 εκατομμύρια το χρόνο όλα τα κόμματα που έχουν από υπερορίες. Αυτά πρέπει να σταματήσουν, πρέπει να ορθολογιστούν. Έτσι, και ο κύριος Ραγκούς έχει εκφράσει πράγματι ορισμένες ενδιαφέρουσες απόψεις, οι οποίες, ας πούμε, βοηθούν στην επίλυση τέτοιων προβλημάτων. Αυτό που ρωτάει ο κόσμος πάντως, κύριε Μαραϊτάκη, είναι πώς τα δύο μεγάλα κόμματα εξουσίας, όταν δεν μπορούσαν να βάλουν τάξη στα του οίκου τους, θα βάλουν τάξη στη χώρα. Γιάννη, είπε για ορισμένες προκλήσεις η Αθηνά, η κυρία Δρέτα, και έχει δίκιο. Η μεγαλύτερη πρόκληση αυτή τη στιγμή, μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις, είναι ότι ένα κόμμα το οποίο κυβέρνησε τόσα χρόνια, μεγάλο κόμμα και ήταν εκεί που κυβέρνησε μέχρι τώρα, έχει τους υπαλλήλους του μέσα στο Πασόκ απλήρωτους 5 μήνες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μου στέλνουν μηνύματα. Τους έχει η κυρία Δρέτα 5 μήνες απλήρωτους. Ένα Πασόκ, όχι ένα κόμμα, όχι περιθωριακό κάτι, ας πούμε, κάποιο που να ψάχνει να βρει κανένα φράγκο για να επιβιώσει. Τα έξοδα για τα ταξίδια που έχουν περάσει, τα πληρώνει. Που έχουν περάσει. Γιατί η Νέα Δημοκρατία πάει πίσω, κύριε Μαραϊτάκη, έχει απόθεμα. Κοιτάξτε να δείτε. Και το Ινστιτούτο Δημοκρατίας οι εργαζόμενοι πληρώνονται, του Ινστιτούτου Δημοκρατίας Κωνσταντίνου Καραμανλής ή το κόμμα. Και έχουν περάσει από τα χέρια τους εκατομμύρια των εκατομμυρίων. Με συγχωρείτε, εσείς τα ξέρετε γιατί με τα κοινωνικά ασχολείστε. Τα ενίκια πληρώνονται στα καινούργια κτίρια. Πρέπει να αλλάξει. Εκεί είναι η πηγή της κακοδαιμονίας. Η λίστα θα δώσει το πρόβλημα. Και η λίστα, κύριε Σαραντάκο, σε αυτή τη μεταβατική φάση, και ο σταυρός προτίμησης και οι εκλογικές περιφέρειες και ο τρόπος χρηματοδότησης των κομμάτων και τα Ινστιτούτα και η χρηματοδότηση από τα ευρωπαϊκά προγράμματα πρέπει να αλλάξουν όλα εξ θεμελίων. Αν δεν γίνει αυτό, αυτές οι εκλογές θα είναι μια μεταβατική. Ο κ. Παπανδρέου δεν είχε πει ότι πρέπει να γίνει η μικρή μονοεδρική περιφέρεια. Γιατί δεν έγινε. Δεν μπορώ να μαλώνω συνέχεια με τη Νέα Δημοκρατία. Δεν αφορά κανέναν. Γιατί είναι κάτι που το θέλουν πάρα πολύ. Και είναι πάρα πολύ καλό για την Ελλάδα. Δεν αφορούν κανέναν, κύριε. Πώς δεν αφορά η μικρή μονοεδρική περιφέρεια? Εσείς έχετε πρόβλημα στη Β'. Τώρα δεν είπατε ότι η Β' χρειάζεται εκατομμύρια. Δεν έπρεπε να είναι η μικρή μονοεδρική περιφέρεια? Το γεγονός ότι δεν άλλαξε ο εκλογικός νόμος, κύριε Μαραϊτάκη, είναι μια ευθύνη πρώτον της κυβέρνησης του Πασόκ που δεν τόλμησε, και δεύτερον μια ευθύνη της αξιωματικής αντιπολίτευσης που δεν στήριξε. Και όταν υπήρξε η συζήτηση. Όχι, με συγχωρείτε. Εγώ μιλάω για τη συγκεκριμένη, για την αλλαγή του εκλογικού νόμου. Και δεν τη στήριξε. Όταν έφερε ο Παπανδρέου το θέμα προς συζήτηση, ο Σαμαράς αντέδρασε κατευθείαν. Για να καταλάβει ο κόσμος το λέω. Κυρία Δρέτα και κύριε Μαραϊτάκη, πόσα χρήματα θα ξοδέψετε εσείς προσωπικά για αυτές τις εκλογές? Σας ακούει ο κόσμος. Εγώ δεν θα ξοδέψω σχεδόν τίποτε, κύριε Καμπουράκη. Δεν μπορώ να σας πω αν θα ξοδέψω 5.000, αλλά πάντως σχεδόν τίποτε. Προσπαθώ να κάνω όλη την εκστρατεία μέσω του διαδικτύου. Την ανεξαρτησία μου. Θέλω να έχω την ανεξαρτησία μου. Γιατί ξέρετε, παλιότερα βγάλε φυλάδιο για τη Β' ή για την Α, δύο εκλογικά κέντρα κτλ. Δεν υπάρχουν εκλογικά κέντρα τώρα, κύριε Καμπουράκη. Το φυλάδιο πόσο έχει? 1.000 ευρώ έχει. Επί 2 εκατομμύρια, επί 1 εκατομμύριο, επί 600.000, επί φακέλου στα ΕΛΤΑ, μαζευόντουσαν. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα, κύριε Καμπουράκη. Είναι δυνατόν να στείλει με το ταχυδρομείο σε έναν που στο σπίτι του έχει μέσα έναν άνεργο? Αυτά δεν μπορούν να γίνουν, δεν υπάρχουν. Ναι. Θα στείλει δηλαδή με τη φωτογραφία σου σε ένα σπίτι που έχει 2 ανθρώπους στην ανεργία? Είναι σαν να του λες μαύρησέ με. Υπάρχει το ίντερνετ, το οποίο είναι τζάμπα και δεν χρειάζεται κανείς να ξοδέψει λεφτά. Ξέρετε όμως κάτι, υπάρχει ένα θέμα σε σχέση με αυτούς που ξέρει ο κόσμος και με αυτούς που δεν ξέρει ο κόσμος. Εγώ είχα την τύχη να είμαι γενική γραμματέα στο προηγούμενο διάστημα, να έχω μια πρόσβαση στα μέσα. Για τις συντάξεις σας μάθανε ο κόσμος. Εντάξει. Ναι. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που δεν τους ξέρει και είναι πάρα πολύ αξιόλογοι άνθρωποι. Είναι εξαιρετικοί υποψήφοι. Λοιπόν, εδώ πρέπει να το λύσουμε αυτό το δίλημμα με έναν τρόπο. Δηλαδή, κάπως πρέπει να τους μάθει ο κόσμος, αν θέλουμε να κάνουμε επιτέλους ανανέωση, που για μένα είναι όρος επιβίωσης του πολιτικού συστήματος. Αλλιώς δεν θα υπάρξει. Ανανέωση. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει, κύριε Σαραντάκο, με τη λίστα ανανέωση? Δηλαδή πρέπει να χωρίζουμε τα τμήματα, τα κόμματα σε. Όχι, με συγχωρείτε. Ο πραγματικός πρόεδρος του κόμματος, δηλαδή ο πραγματικός ηγέτης, δεν εγκλωβίζεται σε παρέες και σε συστήματα. Και νομίζω ότι ο Βενιζέλος με τις τελευταίες κινήσεις έχει αποδείξει ότι δεν έχει εγκλωβιστεί σε συστήματα και σε παρέες και σε ομάδες. Έτσι δεν είναι? Νομίζω αυτό τεκμέρεται. Δεν το λέω τώρα για να κάνω την καλή στο Βενιζέλο. Γιατί τέτοια ένταση, κύριε Μαραϊτάκη, με το Βενιζέλο από το πλευρά της Νέας Δημοκρατίας? Αύριο μπορεί να κάνετε σε κυβέρνηση. Γιατί παρακολουθούμε αυτές τις μέρες τώρα έχουν ανέβει το ανυπολή.
Γιατί υπάρχει μια διαφορά απόψεων και υπάρχουν τραγικά λάθη του κυρίου Βενιζέλου. Προσωπικά λάθη λέτε? Προσωπικά λάθη. Προσωπικά. Κοιτάξτε, προσωπικά λάθη. Όπως σας είπα, έχω και εγώ μια γνώση του ανθρώπου, ο οποίος αντελήφθη ένα θέμα που του εξηγούσα άριστα, αλλά παρόλα αυτά έχει κάνει τραγικά λάθη. Πιστεύω ότι η έλλειψη τεχνογνωσίας είναι αυτή η οποία δημιούργησε αυτά τα λάθη. Σε αυτήν την ιστορία με το PSI. Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο το PSI, αλλά να σας πω. Καταρχήν έδιωξε την Τρόικα προσπαθώντας να διαπραγματευτεί και μετά παρακαλούσε. Στη συνέχεια, σαν χώρα, και εμείς παρακαλούσαμε σαν χώρα. Μετά το PSI δεν το πρόσεξε. Δεν έθεσε όλα τα θέματα στους ξένους. Δεν έθεσε το θέμα των ιδιωτών ομολογιούχων Ελλήνων. Δεν έθεσε το θέμα των ασφαλιστικών ταμείων σε όλη την Ελλάδα. Σαμάρας για το PSI. 2 λεπτά να σας πω. Το θέμα των ασφαλιστικών ταμείων, το θέμα των ασφαλιστικών ταμείων ήταν ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα και άκουσα εδώ την κυρία Δρέτα, η οποία είχε πει τότε πώς λέει το φαντ της Νορβηγίας δέχεται το κούρεμα και το ελληνικό φαντ, το ελληνικό ασφαλιστικό ταμείο δεν το δέχεται. Η απάντηση είναι πολύ απλή. Αλλά κοιτάξτε, αυτό είναι η βαθιά γνώση. Άλλο το νορβηγικό φαντ είχε ένα μισό, 1-2% το πολύ πολύ σε ελληνικά ομόλογα, ενώ το ελληνικό είχε 90% σε ελληνικά ομόλογα. Το ίδιο έγινε και με τις τράπεζες. Άλλη βαρύτητα, άλλη συμμετοχή είχαν οι ελληνικές τράπεζες, άλλη συμμετοχή είχαν οι ξένες τράπεζες. Η Νέα Δημοκρατία έχει πει στα στελέχη που είναι στα ταμεία να μην βάλουν τα ταμεία μέσα στο κούρεμα. Όχι, εγώ δεν ξέρω τι είχε πει η Νέα Δημοκρατία. Ξέρετε, η Νέα Δημοκρατία και κάθε κόμμα αποτελείται από ανθρώπους. Αποτελείται από ανθρώπους. Οι άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι στα πλαίσια του ριζοσπαστικού φιλελευθερισμού για τη Νέα Δημοκρατία δημιουργούν και την ιδιαίτερη πολιτική. Εκείνο που ξέρω εγώ είναι ότι κάποια ταμεία δεν συμφώνησαν και εκεί υπήρξε η κριτική, αλλά το γεγονός ότι τα ελληνικά ασφαλιστικά ταμεία, οι ελληνικές τράπεζες, οι Έλληνες ιδιώτες είχαν τη συντριπτική πλειοψηφία των αποταμιεύσεων τους σε ομόλογα, έπρεπε να ληφθεί υπόψη. Αυτό δεν ετέθη. Γιατί και απόδειξη ότι δεν ετέθη είναι ότι ο κ. Βενιζέλος είπε ότι δεν πρόκειται να αδικηθούν οι ομολογιούχοι, ενώ αδικήθηκαν, και επίσης δεν προχώρησαν σε λύσεις. Γιατί υπάρχουν λύσεις. Εγώ έχω κάποιες λύσεις. Μια λύση, παραδείγματι, που δεν έχει υποθεί και γι' αυτό τη λέω, είναι ότι θα μπορούσαν να τους δώσουν ομόλογα χωρίς λήξη, αυτά που λέμε perpetual ομόλογα, να παίρνουν έναν τόκο και μόλις αποκατασταθεί η ελληνική οικονομία να τους προσδιορίσουν και συγκεκριμένη λύση. Πρέπει αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο πρέπει να ξέρετε όμως ότι δεν γίνεται αυτό. Υπάρχουν νομικά προβλήματα σε αυτό. Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν νομικά προβλήματα. Εγώ έχω ρωτήσει νομικούς. Δεν έχει κλείσει η υπόθεση. Ακόμα και ο Σαμαράς προχθές στην ομιλία του είπε θα μπορεί να βρεθεί μια λύση, αλλά άστο, δεν το συζητάω. Και ο Βενιζέλος το ίδιο. Αυτό ήταν το θέμα. Για να είμαστε ρεαλιστές και πραγματιστές. Για να πούμε στον κόσμο γιατί μας ακούει τώρα. Μας ακούνε άνθρωποι που είχαν 50.000 ευρώ σε ομόλογα. Έχω γνώση του θέματος σε βάθος και από πολλές αξιόπιστες πηγές, όχι μόνο από την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έτσι όπως εξελίχθηκε, δυστυχώς. Έχει καμία ελπίδα αυτός που έχασε τις 30 από τις 50.000, λέω τώρα ένα νούμερο, δεν ξέρω αν είναι. Έχει ελπίδα. Η απάντηση είναι ότι έχει ελπίδα. Γιατί μην γεμίζουμε το κόσμο ελπίδες και μετά του πούμε. Όχι, όχι. Υπάρχουν 4 λύσεις οι οποίες είναι ρεαλιστικές. Τα ίδια πράγματα λέει και ο Βενιζέλος και ο Σαμαράς. Γιατί δεν τα το ίδιο πράγμα λένε ο Βενιζέλος και ο ένας και ο άλλος για αυτούς τους ανθρώπους. Άστο τώρα και θα βρούμε λύση στα ψιλομουλοχτά. Αυτό λένε και οι δυο. Ένα λεπτό, κύριε. Όσο το ανεβάζουμε, τόσο ζημιά του κάνουμε. Αυτό θα ξεσκοτούν κι άλλοι. Κύριε Καμπουράκη, κύριε Οικονομία, δεν είναι τέτοιο το θέμα έγκαιρα. Με τεχνογνωσία, γιατί είμαι βέβαιος ότι όταν λέγονται τα πράγματα στο σωστό χρόνο. Εσείς πώς ξέρετε ότι δεν ετέθη? Εγώ ξέρω ότι ετέθη. Εγώ ξέρω ότι δεν ετέθη. Πρώτα υπάρχει το Ταμείο για την Αναπλήρωση. Πρώτα υπάρχει το Ταμείο για την Αναπλήρωση των Απολειών των Ασφαλιστικών Ταμείων, το οποίο θα λειτουργήσει αμέσως μετά την ολοκλήρωση του PSI που θα γίνει περί τις 20 Απριλίου, από ό,τι μαθαίνω τώρα. Υπολογίζαμε στις 12, μετά θα γίνει στις 20. Υπάρχει ένα θέμα με τα ομόλογα των ασφαλιστικών ταμείων. Δεν είναι σωστό αυτό που λέει ο κ. Μωραϊτάκης για το Ασφαλιστικό Ταμείο της Νορβηγίας, γιατί είναι τα ασφαλιστικά ταμεία ολόκληρης της Ευρώπης και του κόσμου έξω από την Ευρώπη. Δεν είναι ένα που έχει το 1% των ομολόγων του.
υπάρχει θέμα απολειών των ασφαλιστικών ταμείων. Έχουν μικρό ποσοστό, όλα τα ξένα ασφαλιστικά ταμεία. Ένα λεπτό, κύριε Μωραϊτάκη. Θα γίνει προφανώς με το ταμείο αυτό το οποίο θα συσταθεί για αυτό το λόγο και για τους ομολογιούχους ιδιώτες. Ένα λεπτό, κύριε Μωραϊτάκη, δεν μας ακούν. Και για τους ομολογιούχους τους ιδιώτες και ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος έχουν πει ότι θα προσπαθηθεί να βρεθεί μια λύση αμέσως μετά το κλείσιμο του PSI, γιατί υπάρχουν μεγάλα νομικά προβλήματα που κινδύνευαν να τεινάξουν το PSI στον αέρα. Αλλά το κρίσιμο θέμα είναι, εφόσον στη διαπραγμάτευση για το PSI μετήχε ο κύριος Σαμαράς, μετήχε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, γιατί δεν διαπραγματεύτηκε ο κύριος Σαμαράς αυτές τις λύσεις που λέει ο κύριος Μωραϊτάκης, που μπορεί να είναι εξαιρετικές. Δεν έχω καμιά αμφιβολία. Ήταν όμως μαζί κυβερνούσαν. Δεν διαπραγματεύτηκε. Διαπραγματεύτηκε ο κύριος Βενιζέλος. Μα με συγχωρείτε, τι λέτε τώρα, κύριε Μωραϊτάκη? Εμείς για να κάνουμε μια τροπολογία για τις επικουρικές. Να σας πω τι ήταν. Για να κάνουμε μια τροπολογία. Κύριε Οικονομέα, για να κάνουμε μια τροπολογία για τις επικουρικές. Για να κάνουμε μια τροπολογία στον νόμο για τις επικουρικές. Για να πάμε από τα 300 στα 299. Κάναμε 3 συσκέψεις, 4, 5 με τον κύριο Νικολόπουλο και τον κύριο Δουφεξή και τον κύριο Κοντό. Θέλετε να πείτε ότι ο κύριος Σαμαράς δεν ήταν ενήμερος για το θέμα του PSI? Δεν το πιστεύει κανείς. Προφανώς ήταν ενήμερος και προφανώς ήξερε ότι δεν υπήρχε. Είπε στο Εγάλεο ότι η προσφορά μου είναι αυτό. Μα ασφαλώς τι λέτε τώρα. Μα τι λέτε τώρα. Στη συγκέντρωση. Σε αυτή την περίφημη που έλεγαν ανοιχτή συγκέντρωση στο κλειστό του Εγάλεο. Μα δεν θα γίνουν ανοιχτές συγκέντρώσεις. Θα είναι ανοιχτές κλειστές. Μάλιστα. Λοιπόν. Κυρία Ανδρέατα, έχουμε ένα μήνυμα για εσάς. Διότι εσείς μπορεί να βάλετε τα χέρια σας και τα πόδια σας και όλα μέσα στη φωτιά επί τόσο καιρό σε αυτή την πολύ κρίσιμη περίοδο, αλλά προφανώς θα πληρώσετε κι εσείς και όσοι διοικήσατε και τις αμαρτίες χρόνων ατελείωτων γραφειοκρατίας κλπ. Έχω καταθέσει, λέει, από 18 Ιανουαρίου του 2011, δηλαδή πάνω από 1,5 χρόνο, 1,5 χρόνο περίπου, έχω καταθέσει χαρτιά για σύνταξη του ΙΚΑ μετά από 35 χρόνια εργασίας. Έχω όλες τις νόμιμες προϋποθέσεις, αλλά τίποτα μέχρι σήμερα δεν έγινε. Αυτό είναι μια από τις μεγαλύτερες ντροπές των ασφαλιστικών ταμείων. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν ταμεία που κάνουν. Δεν μπορεί να. Πρέπει να είναι σε διαδοχική. Αλλιώς. Όχι, κύριε Καμπουράκη, υπάρχει και σε μια ασφάλιση. Δηλαδή έχω περίπτωση ασφαλισμένου, ο οποίος έχει καταθέσει χαρτιά από το 2009. Και δεν έχει πάρει ακόμα σύνταξη. Αυτό είναι μια από τις μεγαλύτερες ντροπές και αποδέχομαι το κόστος αυτό. Παρά το γεγονός ότι αυτό οφείλεται στο ότι δεν υπήρχε καμία μηχανογράφηση, δηλαδή δεν υπάρχει ασφαλιστική ιστορία να μετρά τα ένσημα. Ναι. Αλλά στο μέτρο που μου αναλογεί στα 2 χρόνια από τα 40, κάνω τον επιμερισμό και το αποδέχομαι. Αλλά το πρόβλημα, κύριε Οικονομέα και κύριε Καμπουράκη και κύριε Σαραντάκο, είναι ότι πρέπει να αποδίδουμε τις ευθύνες με ονοματεπώνυμο. Ξέρετε γιατί η ανανέωση του πολιτικού συστήματος, το καινούργιο πολιτικό σύστημα, δεν θα προκύψει με παρθενογέννηση. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι εδώ δεν θα έρθουν απ' έξω από άλλη χώρα. Άρα να πείτε, η Δρέτα θα πάρει τα 2 από τα 40 χρόνια. Ο Μωραϊτάκης θα πάρει το 1, όχι θα πάρει τα 30 από τα 40. Να ξέρουμε τι κάνουμε. Ναι, σωστά, δίκιο έχετε. Όταν ακούω εγώ ανθρώπους που είναι 40 χρόνια στο κουρμπέτι και λέει εγώ δεν θέλω να είμαι υποψήφιος πλέον διότι δεν θέλω να έχω καμία σχέση με αυτό το πολιτικό σύστημα, τι να πω. Ναι. Έτσι. Ανθρώπινο κρέας μου μυρίζει που λέει και ο ποιητής. Εγώ πάντως πιστεύω ότι τα νέα πρόσωπα με την απαραίτητη τεχνογνωσία μπορεί να αλλάξουν και το πολιτικό σύστημα και τα κόμματα, γιατί τα κόμματα στο παρελθόν, και αυτή είναι η αλήθεια, έχουν ξεφύγει του προορισμού τους, περνάνε κατά καιρούς διατάξεις φωτογραφικές οι οποίες ευνοούν συγκεκριμένα συμφέροντα και για λόγους κομματικής πειθαρχίας τα υπέγραφαν. Όπως έχουν υπογράψει και τη συνθήκη της Λισαβόνας που ορίζει ότι δεν μπορεί η ΕΚΤ να δανείσει απευθείας στις χώρες παρά μόνο τις εμπορικές τράπεζες, όπως έχουν περάσει και άλλα δώρα και όποιος θέλει μπορεί να του πω πιο συγκεκριμένα παραδείγματα. Πολύ ωραία. Πάντως με συγχωρείτε, ένα τελευταίο θέμα. Η ευθύνη τώρα. Στην επόμενη φορά. Ξέρετε, να το πούμε λιγάκι. Η ευθύνη είναι στα χέρια των πολιτών. Και επειδή μου κάνετε την τιμή και με καλείτε πολλές φορές στην εκπομπή σας, θα ήθελα μια φορά μετά τις εκλογές κάνουμε τόση συζήτηση για την ανανέωση, για την απαξίωση, για να δούμε πώς θα ψηφίσει στο τέλος ο Έλληνας πολίτης. Αυτός ο αγανακτισμένος, ο οργισμένος, ο θυμωμένος. Η ευθύνη πια είναι στα χέρια των πολιτών. Πάντα στα χέρια των πολιτών. Πάντα αυτή τη φορά περισσότερο. Από την κρίση με τα μέτρα ανάπτυξης που λέτε. Υπάρχει έτσι με τίτλους. Να σας πω 2-3 πράγματα με τίτλους. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να λάβουμε μέτρα ανάπτυξης που δεν έχουν δημοσιονομικό κόστος. Είναι απλώς θεσμικά. Ένα τέτοιο μέτρο είναι όσοι ξένοι έρχονται και μένουν στην Ελλάδα πάνω από 6 μήνες και 1 μέρα για να είναι φορολογικά κάτοικοι Ελλάδος και έχουν δραστηριότητες εκτός Ελλάδος
και έχουν 1 εκατομμύριο ευρώ στο λογαριασμό τους να μην πληρώνουν φόρο για τα εκτός Ελλάδος εισοδήματά τους. Τον Αμπράμοβιτς, τον ξέρετε. Είναι ο Ρώσος ο οποίος ζει στο Λονδίνο. Αυτός είναι μια τέτοια περίπτωση. Μένει στο Λονδίνο, ξοδεύει στο Λονδίνο, πληρώνει το ΦΠΑ της Αγγλίας, κάνει όλα αυτά τα έξοδα και δεν πληρώνει φόρους. Δημιουργεί αξία στο Λονδίνο. Οι εταιρείες που χρησιμοποιούνται για τις υπηρεσίες, τις δικές του, έχουν κέρδη και πληρώνουν φόρο στην αγγλική εφορία. Άρα να μην φορολογήσουμε τις καταθέσεις στην Ελβετία. Προσπαθούμε τώρα να βρούμε. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο, κυρία Δρέτα? Αφήστε την ανιδεότητα. Σας παρακαλώ πολύ, μέχρι τώρα δεν μίλησα. Αφήστε την ανιδεότητα. Πάει ο Γενικός Γραμματέας και είναι άσχετος και δεν ξέρει να διαπραγματευτεί. Ναι, εντάξει, το Γενικό Γραμματέα. Εγώ σας λέω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν δισεκατομμύρια καταθέσεων στην Ελβετία που προσπαθεί η ελληνική κυβέρνηση με τη συνένεση του κόμματός σας να βρει ποιοι είναι, και να τους φορολογήσει. Όταν δεν ξέρει το θέμα. Όταν η Ελλάδα έχει νομοποιήσει τις όψεις, ασφαλώς ξέρω. Γιατί έχετε καμία αντίρρηση? Όχι, σύμφωνοι. Πέστε μας να σας ακούσουμε. Δηλαδή, οι τράπεζες που οι άνθρωποι που έχουν τα λεφτά τους στην Ελβετία πρέπει να τους βρούμε και να φορολογηθούν. Ασφαλώς πρέπει να τις βρούμε. Αλλά δεν μπορεί να τις βρείτε έτσι όπως προσπαθείτε. Σύμφωνοι, εντάξει, αρκεί να ξέρουμε ότι πρέπει. Και μετά θα βρούμε τον τρόπο. Ψηφίζετε, κυρία Δρέτα μου, ψηφίζετε τον νόμο περί ελέγχου ξένων εταιριών, Control Foreign Corporation, που ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, εκτός Ελλάδος, και το φυσικό πρόσωπο που έχει την offshore εταιρεία φορολογείται τη στιγμή που δημιουργεί το κέρδος. Και έτσι πάτε και λέτε στους Ελβετούς ότι η ύπαρξη εταιριών είναι παράνομη. Ωραία, ενώ στην Ελλάδα είναι νόμιμη η ύπαρξη offshore εταιριών. Θα μας πείτε εσείς το σωστότερο τεχνικά τρόπο, αλλά να συμφωνήσουμε στην κατεύθυνση. Πάντως επιτός εγώ κυβερνούσα και τα δύο κόμματα και το δικό σας, κύριε Μωραϊτάκη. Εγώ δεν κυβερνούσα, κύριε Οικονομία. Και τα δύο κόμματα, ενώ πράγματι έχετε δίκιο ότι υπάρχουν τρόποι. Και τα δύο κόμματα για τις ενέργειές τους, γιατί έχω πάντοτε προς το συμφέρον της Ελλάδος. Αυτή είναι η πολιτική. Ενώ πράγματι έχετε δίκιο σε πολλά που λέτε. Σε όλα έχω δίκιο. Και όπου δεν έχω δίκιο, πέστε μου δεν έχω δίκιο. Σε πολλά για να μην φανεί, ας πούμε, ότι. Σε ένα δεν έχετε δίκιο. Σε ποιο? Ότι δεν είστε εσείς στο κόμμα, η Νέα Δημοκρατία είναι, άρα κουβαλάτε προϊστορία. Θέλω όμως με την πολιτική νομοποίηση να με βοηθήσει ο λαός να κάνει τις απαραίτητες αλλαγές. Θα σας βοηθήσει. Αλλά απλώς επισημαίνω, που εγώ δεν είμαι υποψήφιος ούτε με το ένα κόμμα ούτε με το άλλο, ότι και το δικό σας κόμμα και της κυρίας Δρέτα έχουν κυβερνήσει το σεγόν και αυτά τα αυτονόητα πράγματα που λέτε δεν τα έχουν κάνει. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία σας. Θα τα πούμε και στην διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Εγώ πάντως θέλω να πω για αυτά τα μέτρα. Είναι 16 μέτρα. 16. 16. Ωραία. Θα τα πω σε συντομία. Κοίταξε, πρέπει μόνο αν υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο μπορούμε να βγούμε από την κρίση. Δεν είναι ένα. Είναι πολλαπλά ώστε να έχουν πολλαπλασιαστικές επιπτώσεις στο σύνολο της οικονομίας. Θα τα ξαναπούμε στη διάρκεια της. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πάμε.